ονομάζομαι Κοντού Νικόλαος, είμαι 32 χρονών, μένω στο πανέμορφο νησί της Ρόδου. Ασχολούμαι με τουριστικές επιχειρήσεις και η ενασχόλησή μου με την κολύμβηση είναι εδώ και 5 χρόνια. Πριν από τα 27 μου δεν είχα ασχοληθεί ποτέ με τον αθλητισμό ή πρωταθλητισμό. Μου συνέβη και ένα ατύχημα που από τότε βρίσκομαι σε αναπηρικό αμαξίδιο και η ενασχόληση με την κολύμβηση είναι στην ουσία περίπου μισό χρόνο μετά το ατύχημά μου, που είχα την τύχη και εγώ να γνωρίσω έναν παρολυμπιονίκη, τον Αλέξανδρο Ταξιλδάρη, στην Κομοτηνή, όπου κατά τη διάρκεια της αποκατάστασής μου ήμουνα στην Κομοτηνή. Είδα τον Αλέξανδρο να πηδάει στην πισίνα και από εκείνη τη στιγμή, δεν ξέρω, ερωτεύτηκα από το νερό ή μπορεί και επειδή το ατύχημά μου ήταν σε πισίνα, να ήθελα να ξεπεράσω τους φόβους μου και από εκείνη τη στιγμή την πρώτη φορά που πήγα μαζί με τη σύζυγό μου στο κολυμβητήριο και ένιωσα όλη αυτή την άβρα, ένιωσα ότι είμαι στον αγωνιστικό χώρο και όλες αυτές τις κερκίδες, είπα ότι θέλω να πάω στους Παραλυμπιακούς στο Παρίσι. Και να είμαστε τώρα μετά από 5 χρόνια και τελικά τα καταφέραμε να πάμε στους Παραλυμπιακούς. Μια τυπική μέρα με την ένταξή μου στον πρωταθλητισμό είναι, δηλαδή ξυπνάω π.χ. 8 η ώρα το πρωί ή 9, κάνω την πρωινή μου ρουτίνα, δίνομαι μόνος μου, κάνω το πρωινό μόνος μου, μετά είτε πάω στο κολυμβητήριο, είμαι πολύ τυχερός γιατί το κολυμβητήριο βρίσκεται αρκετά κοντά στο σπίτι που μένω, είτε παίρνω το αμάξι μου, είτε πάω με ένα προσαρμοσμένο αμαξίδιο στο κολυμβητήριο. Εκεί πέρα βρίσκω το βοηθό μου, όπου με βοηθάει κατά την προπόνηση, να μου παίρνει χρόνους, να μου βάζει κάποιο εξοπλισμό που δεν μπορώ εγώ. Η προπόνησή μου καθημερινά είναι αρχικά 5 φορές τη εβδομάδα σε χαλαρούς ρυθμούς εκτός αγώνων. Περίπου είναι 2 με 3 ώρες. Μέσα στο νερό είμαι γύρω στις 2 ώρες. Μετά το κολυμβητήριο έρχομαι στο σπίτι, ξαπλώνω γιατί προφανώς μετά από 2 ώρες κολύμβηση και περίπου 2,5 χιλιόμετρα την ημέρα είναι αρκετά κουραστικό. Ξεκουράζομαι και μετά πηγαίνω στη δουλειά. Όσο είμαι σε αγώνες, αυτή είναι η καθημερινότητα. Είναι αρκετά πιεστική, αλλά αν θες να ασχοληθείς με τον πρωταθλητισμό, χρειάζεται να κάνει και θυσίες. Οι Παραλυμπιακοί Αγώνες στο Παρίσι ήταν ένα όνειρο μετά το ατύχημά μου και μετά από όλο αυτό που περάσαμε με την οικογένειά μου, με τη γυναίκα μου. Γενικά ήταν όταν κάτι σου αλλάζει την καθημερινότητα και είναι μία βλάβη π.χ. Στο σώμα σου και με αυτήν πρέπει να πορευτείς για το υπόλοιπο της ζωής σου. Οι Παραλυμπιακοί Αγώνες ήταν ένα πολύ μεγάλο γεγονός και μια πολύ μεγάλη συγκίνηση για όλους μας. Ήταν πολύ ξεχωριστό να συμμετάσχω μετά από μόλις 5 χρόνια από το ατύχημά μου. Ξαφνικά δηλαδή ήμουνα στο πουθενά και μετά από 5 χρόνια ξαφνικά βρίσκεσαι σε ένα αγωνιστικό χώρο που πλέον είσαι στον πρωταθλητισμό, ανταγωνίζεσαι και άλλους αντάξιους αθλητές. Βλέπεις πάρα πολύ κόσμο, βλέπεις στις κερκίδες και ειδικά ήταν μια χρονιά, επειδή στους προηγούμενους Παραλυμπιακούς ήταν στο Τόκιο και ήταν ο COVID, ο κόσμος στο Παρίσι ήταν, δηλαδή, ήταν απίστευτο το αίσθημα το να είσαι αθλητής και να προσπαθούν να σου τονώσουν το ηθικό, να βλέπεις την οικογένειά σου. Σε όλη την ελληνική αποστολή υπήρχαν πάρα πολλοί που ήρθαν να μας δούνε στις κερκίδες. Ήταν πολύ συγκινητικό και νιώσαμε όλοι μια ικανοποίηση μέσα μας. Τα 3 βασικά πράγματα που πρέπει να ακολουθεί ένας αθλητής υψηλού επίπεδου. Το πρώτο είναι η αγάπη σε αυτό που κάνεις. Γιατί όταν αγαπάς κάτι θα το κάνεις και καλά, είτε είναι πρωταθλητισμός, είτε είναι η δουλειά, είναι οτιδήποτε. Το πρώτο βασικό για μένα είναι να αγαπάς αυτό που κάνεις.
Το δεύτερο είναι η συνέπεια. Όταν θες να διεκδικείς κάποιους στόχους και είσαι ένα όραμα, πρέπει να είσαι συνεπής σε αυτό που κάνεις. Και το τρίτο είναι η επιμονή. Ότι θα υπάρξουν πάρα πολλές μέρες που δεν θα είναι καλές, αλλά πρέπει να βρεις τη δύναμη μέσα σου να επιμείνεις σε αυτό που κάνεις και να έχεις στοχεύσει ψηλά στους στόχους σου. Η Ρόδος όντως αναμφισβήτητα είναι ένα από τα πιο ωραία νησιά. Αν υπήρξε ποτέ περίπτωση να πάω σε ένα άλλο μέρος στην Ελλάδα, νομίζω ότι θα ήταν η Αλεξανδρούπολη, γιατί εκεί πέρα είναι, από εκεί πέρα πηγαίνει ο προπονητής μου, εκεί πάω και κάνω τις προετοιμασίες μου. Εδώ στη Ρόδο το βασικό μειονέκτημα είναι ότι επειδή για να πας κάπου αλλού πρέπει να πάρεις αεροπλάνο. Ενώ στην Πάνω Ελλάδα με το αμάξι σου μπορείς να ταξιδέψεις παντού. Ένα μέρος που μου αρέσει πάρα πολύ στη Ρόδο είναι στο χωριό της Λίνδου. Ιδιαίτερα μου αρέσει όταν περνάω με το αμάξι μία στροφή. Βλέπεις ξαφνικά όλο το χωριό, βλέπεις τη θάλασσα και σε αυτό μου δείχνει το συναίσθημα ότι έχω φτάσει σπίτι. Και είναι ένα πολύ ωραίο συναίσθημα για μένα. Η αγαπημένη μου γωνιά στο σπίτι είναι στο χώρο της κουζίνας, γιατί μου αρέσει αρκετά να μαγειρεύω. Και ειδικά σε αυτό το σπίτι που μένω αυτή τη στιγμή είναι ακόμα καλύτερο γιατί είναι προσβάσιμο. Και με βοηθάει αρκετά να κάνω τις μαγειρικές μου, μου αρέσει αρκετά να μαγειρεύω. Και εκεί περνάω τον πιο πολύ χρόνο στην ημέρα μου, στο σπίτι. Θάλασσα, πισίνα. Μένω στη Ρόδο, οπότε προφανώς όλοι θα νομίζαν ότι θα έλεγα θάλασσα, αλλά δεν είμαι λάτρης της θάλασσας. Γενικά και πριν το ατύχημα και μετά το ατύχημα, ο χρόνος μου δεν με αφήνει να πάω στη θάλασσα, γιατί έχω συνδυάσει άμα πας στη θάλασσα, εκεί πρέπει να χαλαρώσεις και μετά δεν πάει κανένα στη δουλειά τη θάλασσα. Οπότε μ' αρέσει πιο πολύ η πισίνα. Η ζωή το καλοκαίρι όντως είναι πολύ έντονη. Δηλαδή έχει πάρα πολύ τουρισμό. Το χειμώνα ζούμε ακριβώς αντίθετο. Είναι μια πολύ ήρεμη κατάσταση. Οι περισσότερες επιχειρήσεις κλείνουν, οπότε αυτό δίνει το περιθώριο σε πολλούς να κάνουμε αρκετά ταξίδια το χειμώνα. Αλλά γενικά στο νησί, στη Ρόδο, το χειμώνα η φάση είναι χαλαρά, σπίτι, ηρεμία. Δηλαδή υπάρχουν οι 6 μήνες του καλοκαιριού που έχει πάρα πολύ πίεση και μετά ο χειμώνας είναι άμα θα το έλεγα, μια ήρεμη ζωή. Εμείς, τώρα είμαι 32, όταν ήμασταν π.χ. με τη σύζυγό μου, είμαστε από τα 19, είχαμε αποφασίσει από κοινού ότι θα κάνουμε ταξίδια. Η επένδυση της ζωής μας θα είναι τα ταξίδια. Να δούμε καινούριες κουλτούρες, καινούρια μέρη, και επειδή είναι αρχιτέκτονας και εμένα μου αρέσει γενικά να ασχολούμαι με τα τουριστικά, μου αρέσει να βλέπω καινούρια πράγματα, αποφασίσαμε ότι θα κάνουμε πάρα πολλά μακρινά ταξίδια. Έχουμε πάει σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου. Βέβαια κάθε φορά εγώ ήμουν ο αρνητικός της υπόθεσης, αλλά η γυναίκα μου με πίεζε, δηλαδή μου λέει όχι θα πάμε, και πηγαίναμε. Μετά το ατύχημα ένα μεγάλο ερωτηματικό ήταν το πώς θα ταξιδεύουμε πάλι. Που αυτό με βοήθησε πάρα πολύ και για να ασχοληθεί με την κολύμβηση, γιατί εκεί αναγκαστικά ταξίδεψα, αναγκαστικά βγήκα εκτός από τη ζώνη μου, αυτή που ξέρω, την καθημερινή.
Αυτή δηλαδή που ξέρω τη διαδρομή, ξέρω ότι δεν θα με σταματήσει κάτι λόγω πρόσβασης. Και με βοήθησε πάρα πολύ να ξαναξεκινήσουμε τα ταξίδια. Βέβαια, οι υποχρεώσεις μας πλέον δεν είναι τόσο εύκολα να ταξιδεύουμε τόσο συχνά, αλλά όποτε βρούμε κάποιο κενό, πηγαίνουμε σε ταξίδια πολύ άνετα. Έχουμε κάνει και μερικά ταξίδια. Είχαμε ξεκινήσει να κάνουμε κάποια ταξίδια που είχαμε ξαναπάει σε αυτά τα μέρη για να δούμε πώς είναι πλέον με αναπηρικό αμαξίδιο. Και τα πήγαμε πολύ καλά. Μπορώ να πω ότι μας άρεσε ακόμα πιο πολύ η δεύτερη φορά που πήγαμε και προετοιμαστήκαμε και πάρα πολύ και μας αρέσουν γενικά. Τα ταξίδια είναι όνειρο ζωής για όλους νομίζω. Δεν είναι... Οι αθλητικοί στόχοι που έχω θέσει είναι όσο δυνατόν να πάω να ρίξω το χρόνο μου σε σχέση με τους Παραολυμπιακούς και γενικά μετά το Παρίσι στους Παραολυμπιακούς μου ήρθε μια φωτιά για μετάλλιο, δεν ξέρω, μου ήρθε μια μεγάλη όρεξη. Δεν είμαι, σαν άνθρωπος είμαι πάρα πολύ συνεπής, αλλά μου λείπει, επειδή δεν είχα ασχοληθεί ποτέ με τον αθλητισμό, δεν είχα πάντα το αίσθημα του ανταγωνιστή. Του μπαίνω στο νερό, αυτή τη στιγμή έχω άλλους 6 συναθλητές και προσπαθώ να τα αγωνιστήσω όσο πιο πολύ γίνεται για να τους νικήσω. Δεν είχα τη φλόγα. Αυτό βέβαια μου το πέρασε και ο προπονητής μου το πέρασε και η σύζυγός μου και το ένιωσα και εγώ πάρα πολύ στο Παρίσι και μου έχει έρθει αυτή η φλόγα αυτή τη στιγμή και η όρεξη ο ένας μεγάλος στόχος είναι να διεκδικήσω ένα μετάλλιο. Δεν ξέρω πώς, αλλά θα προσπαθήσω. Η εμπειρία μου με την Engel & Völkers είναι ένα κομμάτι μετά το ατύχημά μου, επειδή έψαχνα ένα προσβάσιμο σπίτι, μπήκα στη διαδικασία να πάω στην εταιρεία και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση γιατί η συνεργασία μας ήμουνα σε μια φάση που δεν θα μπορούσα δεν μπορούσα να μετακινούμε από το σπίτι και οι συνεργάτες και όλα τα παιδιά μου κάναν τη ζωή πάρα πολύ εύκολη γιατί μου στέλναν αναλυτικά σε email που βρίσκεται το ακίνητο, αναλυτικές φωτογραφίες και γενικά τους είχαμε πει που ψάχνουμε π.χ. για ένα ισόγειο με αναβατόριο να έχει κάποια χαρακτηριστικά και ήταν πολύ πρόθυμη όλη η συνεργασία σε όλους τους τομείς και ήταν κάτι πάρα πολύ εύκολο για να μπορούμε να δούμε τι επιλογές είχαμε. Όταν ακούω Engel & Völkers νιώθω αξιοπιστία, συνέπεια και προγραμματισμό.